Πριν από πάρα πολλούς μήνες είχαμε κάνει μια εκπομπή, ένα αφιέρωμα σχετικά με το δεύτερο μεγάλο μυστικό της Αμφίπολης και φυσικά αυτό δεν ήταν άλλο από το ότι είχαμε καταλήξει στο εξής απλό συμπέρασμα, ότι αυτός ο τύμβος δεν μπορεί να μην ανήκει σε κάποιον βασιλιά. Φυσικά η εκπομπή είχε εντυπωσιάσει πάρα πολύ κόσμο, είχε πάρει πάρα πολλά like, είχε κοινοποιηθεί ευρέως και ο κόσμος όντως μετά από αυτήν την εκπομπή είχε εμπεδώσει πλέον ότι αυτός ο τύμβος δεν είναι ένας απλός τύμβος. Δεν μπορεί να είναι ένας απλός τύμβος, είναι κάτι πολύ περισσότερο. Σήμερα, όπως έκανε και ο George Lucas που ξεκίνησε με τα Star Wars 456, 1, 2, 3, θα κάνουμε το ίδιο. Και τι εννοώ, αν δεν έχετε δει την πρώτη εκπομπή, είχα ξεκινήσει από το δεύτερο μεγάλο μυστικό της Αμφιπόλεως. Είχα παραλείψει το πρώτο. Και είχα παραλείψει το πρώτο γιατί το ψάχνα ακόμα και το διάβαζα και ήταν υπό έρευνα. Και η έρευνα κάπου κατέληξε. Κάπου φτάσαμε τελικά. Φυσικά, όπως πάντα, πριν μπω στην ανάλυση της σημερινής εκπομπής, να υπενθυμίσω σε όλους να κάνετε like, να κοινοποιήσετε αυτήν την εκπομπή. Έχουμε μπροστά μας ένα ολόκληρο σουκού για να δούμε αυτήν την εκπομπή και πιστεύω ότι ο κόσμος της αρχαιολογίας αλλά και της αρχαίας Ελλάδας για άλλη μια φορά θα εκτιμήσει, πιστεύω, το δαιμόνιο, αν θέλετε, του θετικού και ο κόσμος θα καταλάβει ότι το πρώτο μυστικό της Αμφίπολης ίσως είναι σημαντικότερο από το δεύτερο. Να ξεκινήσουμε, τι λέτε? Ωραία. Αυτός είναι ο τύμβος της Αμφίπολης, όπως ακριβώς τον βλέπουμε σήμερα και νομίζω πως στερείται του λέοντος στην κορυφή. Υπήρχε δηλαδή ένα άγαλμα με ένα λιοντάρι στην κορυφή. Ωραία. Να σας δείξω όμως και κάτι ακόμα. Ωραία. Φυσικά θα χρειαστεί να αλλάξω πάλι θέση. Ωραία. Για να φανεί λίγο καλύτερα το τέτοιο. Όχι, μπορώ και εδώ να κάτσω. Ωραία. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι το Newgrange, το οποίο βρίσκεται στην Ιρλανδία. Θέλετε να μάθετε πόσα χιλιόμετρα μακριά είναι? Είναι πολλά. Πόσα? 3.300. Για την ακρίβεια, 3.322 χιλιόμετρα από τις Σέρες μέχρι Newgrange στην ευθεία, 3.322 χιλιόμετρα. Έβαλα Σέρες, δεν έβαλα Αμφίπολη για να καταλάβει ο κόσμος τέλος πάντων πόσο μακριά είναι αυτά τα δύο τα μνημεία. Αλλά όπως μπορείτε να καταλάβετε, τα μνημεία αυτά παρουσιάζουν κάποια τεράστια ομοιότητα, την οποία μέχρι και σήμερα δεν ξέρω αν την έχουν πάρει χαμπάρι οι αρχαιολόγοι, οι ιστορικοί, και δεν ξέρω αν έχουν καθίσει ποτέ να ασχοληθούν με αυτό το θέμα. Γι' αυτό, αν έχετε γνωστό που έχει σπουδάσει ιστορία ή αρχαιολογία, κάντε του αυτή την κοινοποίηση, να δει αυτό το βίντεο και φυσικά να μου το σχολιάσει και να δει αν τυχόν πέφτω έξω ή όχι. Μπορεί να κάνω και λάθος, μπορεί και όχι. Περιμένω σχόλια. Κάντε κοινοποίηση. Λοιπόν, όπως βλέπετε και οι δύο τύμβοι είναι όμοιοι, μοιάζουν αρκετά. Υπάρχει μια μεγάλη διαφορά φυσικά. Η Αμφίπολη έχει πιο μεγάλη διάμετρο, αλλά και τα δύο τα κτίρια έτσι έχουν σχήμα στρογγυλό πάνω κάτω, και στα δύο τα μνημεία έχει γίνει πολύ καλή δουλειά, υπερβολικά καλή δουλειά θα έλεγα, σε επίπεδο αρχιτεκτονικής, μηχανικής, σε επίπεδο δόμησης, σε επίπεδο αντοχής, σε επίπεδο χρήσης της πέτρας. Και να πω κάτι το οποίο είναι συγκλονιστικό. Αυτό το μνημείο που βλέπετε τώρα μπροστά σας είναι ετών περίπου 5.000. Οι αρχαιολόγοι εικάζουν πως το Newgrange χτίστηκε χοντρικά, έτσι, το 3.100 π.Χ. πριν από τις πυραμίδες των δυναστιών της Αιγύπτου, έχει σημασία αυτό, και πριν ακόμα και από το Stonehenge. Πάμε παρακάτω. Άλλες ομοιότητες. Και τα δύο τα μνημεία, εκτός του ότι έχουν στρογγυλό σχήμα, που δεν είναι καθόλου τυχαίο,
Σε λιγάκι θα έρθω σε αυτό το σημείο, το οποίο με ενδιαφέρει πάρα πολύ. Εκτός λοιπόν από το γεγονός ότι και τα δύο τα μνημεία είναι στρόγγυλα, και τα δύο τα μνημεία είναι έτσι κατασκευασμένα, ούτως ώστε στο χειμερινό ηλιοστάσιο, 21 Δεκεμβρίου, να εισέρχεται η ακτίνα του ηλίου, οι ακτίνες του ηλίου, μέχρι και το βάθος και των δύο των μνημείων. Πόσο καταπληκτικό είναι αυτό, πιστεύετε εσείς? Τη στιγμή που το Newgrange προηγείται του τύμβου Καστά περίπου, χοντρικά, πόσο λέτε? Σχεδόν 3.000 χρόνια. Και θα πω σχεδόν γιατί είναι 2.700-2.800 χρόνια. Προηγείται. Όμως υπάρχει κάτι καταπληκτικό. Και τα δύο τα μνημεία φαίνεται να είναι ηρώα, κατασκευασμένα με άρτια γνώση μηχανικής, και τα δύο είναι στρόγγυλα, και τα δύο έχουν σχέση με τον ήλιο, και φυσικά και τα δύο έχουν σχέση με το χειμερινό ηλιοστάσιο κατά επέκταση, μυστικές παύλα, μυητικές παύλα, μαγικές παύλα, ό,τι άλλο θέλετε, τελετές, τις οποίες ενδεχομένως εμείς σήμερα δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε, αλλά ούτε και να ανακαλύψουμε. Ενδεχομένως λέω ενδεχομένως γιατί κάτι έχω στο μυαλό μου, το οποίο όμως δεν θέλω σήμερα να το παρουσιάσω, ενδεχομένως να το παρουσιάσω σε άλλη μου εκπομπή, αλλά σε κάθε περίπτωση και τα δύο τα μνημεία ας πούμε ότι έχουν εκτός από λατρευτικό υπόβαθρο και ομοιότητα και κάποιο μυητικό υπόβαθρο, το οποίο οι αρχαιολόγοι σίγουρα της Ιρλανδίας το ξέρουν. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τους αρχαιολόγους της Ελλάδας. Πάμε τώρα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Οι κασίες. Πώς είναι δυνατόν ένα μνημείο στην Ιρλανδία, 3.000 χιλιόμετρα μακριά χοντρικά από την Ελλάδα, 3.000 χιλιόμετρα χοντρικά, έτσι, μακριά από την Ελλάδα, στο τέλος μη συνδέονται κιόλας, μην είναι και ευθυγραμμισμένα. Λοιπόν, να έχει πάνω κάτω την ίδια χρήση, την ίδια ευθυγράμμιση με τον τύμβο Καστά, ο οποίος τύμβος Καστά πάνω κάτω κατασκευάστηκε, μπορούμε να υποθέσουμε, από το 320, έτσι, δηλαδή το πιο νωρίτερο, μέχρι το 280 π.Χ. περίπου. Το αργότερο υποστηρίζουν οι Έλληνες αρχαιολόγοι. Μάλιστα. Αυτό σημαίνει ότι ο τύμβος Καστά κατασκευάστηκε, έτσι, 2.800 χρόνια μετά το Newgrange. Απορία πρώτη, την οποία την έχω γράψει φυσικά, πώς πήραν την ιδέα οι Μακεδόνες για να κάνουν κάτι τέτοιο? Πώς πήραν την ιδέα? Πώς τους ήρθε? Το έχετε σκεφτεί ποτέ αυτό? Κοινοποιήστε ελεύθερα σε αρχαιολόγους, σε ιστορικούς, να δω λίγο τι θα μου γράψουν. Ας πούμε ότι εγώ είμαι ανίδεος, δεν έχω ιδέα από τίποτα αυτή τη στιγμή, έτσι, δεν ξέρω τίποτα. Ωραία. Αλλά ας εικάσουμε και υποθέσουμε ότι τα κτίρια, έτσι, τα κτίσματα, μοιάζουν. Πώς πήραν την ιδέα Μακεδόνες? Γιατί από όσο ξέρω, δεν υπάρχει κάτι παρόμοιο πριν τον τύμβο Καστά που να έχουν χτίσει οι Μακεδόνες εν Ελλάδη. Εκτός αν κάνω λάθος. Επαναλαμβάνω. Πολύ σημαντική τοποθέτηση. Δεν γνωρίζω να έχουν χτίσει οι Μακεδόνες παρόμοιο έργο εν Ελλάδη, και το τονίζω αυτό, εν Ελλάδη, μέχρι τον 4ο αιώνα π.Χ. Ωραία. Άρα από πού πήραν την ιδέα για να προβούν σε αυτήν την κατασκευή? Ποιος τους έδωσε αυτή την ιδέα? Από πού πήρανε τα σχέδια? Γιατί και τα δύο τα μνημεία, να ξέρετε, έχουν και κάτι ακόμα που τα συνδέει. Τι?
Είναι και τα δύο, και φυσικά θα ξαναβάλω πάλι τον τύμβο-καστά. Ωραία. Και τα δύο τα μνημεία είναι μεγαλειθικά μνημεία. Και αν μπορώ να κάνω και την εξής τοποθέτηση, νομίζω ότι οι μεγαλειθικές οι πέτρες του Newgrange είναι μεγαλύτερες και βαρύτερες από τις πέτρες που έχουν χρησιμοποιηθεί στον τύμβο-καστά. Και φυσικά δεν μπορούμε να υποτιμήσουμε με τίποτα τον τύμβο-καστά. Είναι ένα πελώριο, έτσι, κτίσμα, αλλά επαναλαμβάνω, από άποψη βάρους τόνων, δηλαδή τόνων που ζυγίζουν μερικές πέτρες, το Newgrange, παρόλο που χτίστηκε 2.700 χρόνια νωρίτερα από την Αμφίπολη, εν τούτης οι πέτρες του είναι πολύ πιο βαριές. Πείτε μου λοιπόν εσείς, με τι τις σηκώσανε? Με τα χέρια, με τροχαλίες, με σκοινιά? Και πώς τα σύρανε και πώς τα μεταφέρανε? Με μαγεία? Μπορεί. Πάντως, σε κάθε περίπτωση είναι άκρος εντυπωσιακό, έτσι. Άρα, από πού πήραν την ιδέα οι Μακεδόνες? Πρώτη ερώτηση. Δεύτερη ερώτηση. Ταξίδεψαν Έλληνες μηχανικοί κάποια στιγμή στην Ιρλανδία? Να εικάσουμε τον 5ο, να εικάσουμε τον 4ο αιώνα π.Χ. Την εποχή δηλαδή περίπου του ίδιου ακόμα Στρατιλάτη, του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Εκείνη την εποχή δηλαδή είχαν πάει χτίστες, είχαν πάει μηχανικοί, αρχιτέκτονες, είχαν ταξιδέψει μήπως διαθαλάσσεις στην Ιρλανδία, ή μήπως είχε γίνει κάτι άλλο? Μήπως είχαν έρθει οι Ιρλανδοί μηχανικοί για να βοηθήσουν τους ημεδαπούς Έλληνες? Μη βιάζεσαι. Μη βιάζεσαι. Σίγουρα σε όλα αυτά θα απαντήσεις όχι, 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 όχι. Έτσι. Αυτή είναι η εύκολη λύση πάντα. Γιατί επαναλαμβάνω, αν έχεις δει μέχρι στιγμή το βίντεο από την αρχή, θα δεις ότι τα δύο τα μνημεία έχουν πάρα πολλές ομοιότητες για να είναι τυχαία. Οπότε αποκλείεται τέκτονες της Ελλάδας και τέκτονες της Ιρλανδίας ήδη από εκείνη την εποχή να συγχτίζανε από κοινού κτίρια? Και φυσικά αναφέρομαι στον 4ο αιώνα π.Χ. Δεν πάω πιο πριν. Μη σε κουράσω και σε ζωρίσω. Πραγματικά μη σε προκαλέσω. Δεν χρειάζεται να πάμε στα του Manly Hall, έτσι, του μεγάλου τέκτονος δασκάλου, ο οποίος λέει κάποια τρελά πράγματα στο βιβλίο του The Secret Teachings of the Ages. Έτσι. Ότι υπήρχε δηλαδή πανσπερμία γνώσης την αρχαία εποχή. Δεν ξέρω αν ο κόσμος αυτά που λέω τα καταλάβει τώρα. Δεν ξέρω, δεν νομίζω. Αμφιβάλλω πάρα πολύ. Αμφιβάλλω. Και πιστεύω ότι και οι ιστορικοί ή ακόμα και οι αρχαιολόγοι που θα σχολιάσουν θα αφήσουν τη χολή τους και θα αρκεστούν στο να γράψουν 1, 2, 3 πικρόχολα σχόλια, καθαρά και μόνο επειδή οι ίδιοι δεν είχαν το μυαλό και την ευφυΐα να σκεφτούν αυτά τα πράγματα. Δηλαδή δεν πρόκειται να μου πάρουν σοβαρά. Έτσι, θα πούνε τι λέει αυτό τώρα. Τι αυτά που λέει. Λοιπόν, εγώ ξέρω πολύ καλά τι λέω. Εντάξει. Ωραία. Η δεύτερη λοιπόν ερώτηση είναι: ταξίδεψαν Έλληνες μηχανικοί κάποια στιγμή στην Ιρλανδία τον 4ο αιώνα π.Χ. ή ήρθαν Ιρλανδοί τέκτονες να βοηθήσουν τους αδελφούς τους εδώ στην Ελλάδα? Έτσι, έστω στα σχέδια, έστω στον προγραμματισμό, κάτι. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Ένα άλλο κοινό στοιχείο, το καλό του να βλέπεις ολόκληρες εκπομπές του θετικού, είναι ότι σου πετάει συνεχώς, έτσι, σε οποιοδήποτε σημείο, μια χειροβομβίδα. Στην αφήνει στα χέρια και σου λέει: πάρ' την, κάνε την ό,τι θες. Άμα θες, άστε να σκάσει τα χέρια σου. Άμα θες, ρίξτε την αλλού, δικό σου το πρόβλημα. Λοιπόν, ένα άλλο πρόβλημα που παρουσιάζουν τα μνημεία αυτά είναι ότι και τα δύο βρέθηκαν σκεπασμένα. Τι λέτε γι' αυτό, οι φίλοι μου οι αρχαιολόγοι και ιστορικοί? Και τα δύο τα μνημεία βρέθηκαν σκεπασμένα. Προστατευμένα σκεπασμένα. Ίσως για λόγους αποφυγής σύλλησης. Δεν ξέρω.
Αν δούμε την ιστορία του Newgrange, έτσι, και του Τιμβου Καστά, όπα, έφυγα εγώ, δεν θέλω να φύγω εγώ, θέλω να φύγει αυτό, κάτσε, πού είναι το Newgrange, ας έρθει πάλι το Newgrange, ωραία, τέλεια. Λοιπόν, αν δούμε λίγο τι γράφει για το Newgrange, η Wikipedia, θα καταλάβουμε. Το Newgrange ανακαλύφθηκε, λέει, το 1699 εκ νέου. Δηλαδή ήταν θαμμένο πόσες εκατοντάδες χιλιάδες χρόνια από έναν ντόπιο γεωκτήμονα και τους εργάτες του, οι οποίοι αποκάλυψαν την είσοδο του τάφου του περάσματος ενώ έκαναν λατόμευση για πέτρες. Σύγχρονη, εκτεταμένη αρχαιολογική ανασκαφή του χώρου με επικεφαλής, λέει, του καθηγητή Μάικλ Οκέλι, πραγματοποιήθηκε αργότερα το 1962 μέχρι και το 1975 και όπως καταλαβαίνετε πάνω κάτω τα μνημεία άρχισαν να αποκαλύπτονται με μια μικρή πάνω κάτω έτσι ιστορική διαφορά 40 ετών, γιατί και οι Ιρλανδοί, παρόλο που έγινε η ανακάλυψη του τύμβου τους το 1699 πρώτη φορά, έτσι, με τους λατόμους, τυχαίο, με τους λατόμους, εντάξει, εν τούτης σοβαρές αρχαιολογικές ανασκαφές άρχισαν να γίνονται μόλις την δεκαετία του 60 και του 70. Σκοτσέζος άπικος, λέει, ονόματι Charles Campbell, ο οποίος είχε μισθό στη γη, έβαλε τους εργάτες του να λατομήσουν πέτρα για ένα νέο τοίχο. Στη διάρκεια, λέει, αυτής της λατόμευσης, οι εργάτες του αποκάλυψαν την διακοσμημένη πέτρα εισόδου, αποκαλύπτοντας το πέρασμα και τον θάλαμο στο εσωτερικό. Αυτή η ανακάλυψη προκάλεσε το ενδιαφέρον προσωπικότητων, όπως, λέει, του Ουαλού αρχαιολόγου Edward Liut, ο οποίος επισκέφθηκε τον χώρο το 1699. Προσπάθεια αποκατάστασης ανακατασκευής επίσης της αρχικής εκθαμβωτικής λευκής πρόσωψης χαλαζία έγινε, δηλαδή, εν μέρη, χρησιμοποιώντας πέτρες που προέρχονταν από τον ίδιο τον χώρο. Άρα λοιπόν έχουμε και λευκή πρόσωψη χαλαζία και μεγαλυθικά μνημεία μέσα και τεχνολογία ακουστικής που εφήρμοσαν οι τέκτονες, και εν ολίγης έχουμε και την ίδια τη μεγαλύθικη την πέτρα, άρα έτσι, έχουμε πάρα πολλά στοιχεία, και ηλιολατρία και ηρωολατρία και μοίηση, και όλα αυτά σε δύο μνημεία που πιστεύω ότι δεν έχουν εξερευνηθεί όσο θα έπρεπε. Έτσι. Γιατί, επαναλαμβάνω, η απόσταση που τα χωρίζει είναι τεράστια. Και επίσης να ξέρετε, γύρω από το Newgrange, θα έρθω σε λίγο και σε αυτό, έτσι, έχει διάφορους τοποθετημένους, αν βλέπετε, λίθους, πέτρες, ορθόλιθους, οι οποίοι επίσης παίζουν έναν δικό τους ξεχωριστό ρόλο σε όλη αυτήν την κατασκευαστική δυνότητα που επέδειξαν οι άνθρωποι, πήγα να πω οι τέκτονες, οι άνθρωποι, τα μπέρδεψα. Οι άνθρωποι λοιπόν που το έχτισαν. Ωραία. Να υπενθυμίσω τώρα κάτι το οποίο είχα παρουσιάσει στην πρώτη μου την εκπομπή και θέλω να το αναφέρω ξανά, και στη συνέχεια να πάμε στο τρίτο μας μέρος που φυσικά θα είναι η ανάλυση του Newgrange. Πάμε όμως τώρα πάλι στον Τίμβο Καστά, εδώ, εγώ λίγο να μεγαλώσω να με βλέπετε καλύτερα. Ωραία. Και πάμε λίγο να πούμε δύο πράγματα ξανά, να τα αναφρεσκάρουμε στο μυαλό μας σχετικά με το τι είπανε αρχαιοαστρονόμοι για τον Τίμβο Καστά. Ακούστε. Ο Τίμβος λοιπόν Καστά έχει κατασκευαστεί με πολύ συγκεκριμένο τρόπο και προσανατολισμό, σύμφωνα με έρευνες αρχαιοαστρονόμων, ώστε τις ημέρες του χειμερινού ηλιοστρασίου το φως του ηλίου να εισέρχεται μέσα στον Τίμβο και να λούζει ολόκληρο το μνημείο μέχρι και την τελευταία αίθουσα. Άνω τελεία. Ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει και στο Newgrange, όπου, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, πάλι έχουμε τρεις αίθουσες. Πόσο τυχαίο είναι και αυτό. Κάντε like και κοινοποιήστε την εκπομπή και εγώ συνεχίζω. Το φαινόμενο, λέει, συμβαίνει σε σπουδαία μνημεία όπως το Stonehenge, τις πυραμίδες της Αιγύπτου, εννοείται στο Newgrange και σε άλλα μνημεία της Δυτικής Ευρώπης.
Σύμφωνα με θεωρίες, θα μπορούσε να αποτελεί εμβληματικό χώρο λατρευτικών εκδηλώσεων, αυτό που λέγα πριν, η ηλιολατρεία άλλωστε αποτελεί κάτι κοινό για τους αρχαίους πολιτισμούς σε όλα τα μήκη και πλάτη του πλανήτη. Με ακριβείς μαθηματικούς υπολογισμούς και τη χρήση σύγχρονης τεχνολογίας, ο Θανάσης Φουρλής διαπίστωσε ότι οι ακτίνες του ηλίου, την ανατολή του χειμερινού ηλιοστασίου, όπως ακριβώς και στο Newgrange, αφού αρχικά χαιρετήσουν τον περίφημο Λέοντα που βρισκόταν στην κορυφή, στη συνέχεια πλημμυρίζουν όλους τους εσωτερικούς χώρους του τύμβου και σημειώνεται ότι ο Θανάσης Φουρλής έχει μεγάλη εμπειρία σε τέτοιου είδους έρευνες, κάποιες εκ των οποίων τις έχει παρουσιάσει στο Πολυτεχνείο του Μιλάνο. Είναι επίσης μέλος στην Ιταλική εταιρεία αρχαιοαστρονομίας. Πάμε παρακάτω. Ο αρχιτέκτονας Μιχάλης Λεφατζής παρατήρησε το φαινόμενο μέσα στις ταφικές αίθουσες και παρουσίασε μάλιστα τα συμπεράσματά του και εντυπωσιακές φωτογραφίες στη διάρκεια ομιλίας του σε επιστημονικό συνέδριο. Βλέπουμε λοιπόν ότι όσο και αν θέλουν κάποιοι να μην το παραδεχτούν, τα δύο τα μνημεία παρουσιάζουν μία αλληλουχία, θα λέγαμε, ενεργειών, έτσι, οι οποίες δείχνουν ότι και τα δύο τα μνημεία, προσέξτε το αυτό, κάνουν το ίδιο πράγμα. Δεν μπορώ να το πω πιο λαϊκά. Και τα δύο τα μνημεία κατασκευάστηκαν και κάνουν το ίδιο ακριβώς πράγμα. Εντάξει, να συνεχίσουμε. Τις ημέρες του χειμερινού ηλιοστασίου, δηλαδή το λέει και ο Λεφατζής, το φως μπαίνει μέχρι το εσωτερικό του τύμβου, μέχρι και τις καριάτιδες. Μπορούμε να υποθέσουμε ότι ο τύμβος κατασκευάστηκε και για κάποιες εκδηλώσεις τις ημέρες του χειμερινού ηλιοστασίου. Ακριβώς το ίδιο πράγμα που έλεγα και πριν ότι συμβαίνει με το Newgrange. Ο βασικός του χαρακτήρας, λέει, είναι ένα στρατιωτικό ηρώο. Εδώ εγώ βάζω άνω τελεία και ρωτάω, όντως, εντάξει, στρατιωτικό, εντάξει, όχι πνευματικό. Όμως, λέει, αυτός μετασχηματίζεται στο πέρασμα του χρόνου. Ο αρχικός χαρακτήρας του χώρου θα λέγαμε ότι είναι δελφικός, λατρεία Απόλλωνος και Διονύσου, και στη συνέχεια γίνεται Ελευσίνιος, παρακαλώ. Ο χαρακτήρας αυτός καταργήθηκε όταν συνέβη η ταφή στον τελευταίο θάλαμο, άγνωστο το γιατί. Γιατί μάλλον με την ταφή του τελευταίου ατόμου άλλαξε και ο χαρακτήρας του μνημείου, για λόγους που δεν μπορούμε να ξέρουμε, καθώς εκείνη την εποχή υπήρχαν στη Μακεδονία κάποιοι εμφύλοι διαδοχικοί σπαραγμοί, αν θυμόσαστε. Οπότε κάτι τέτοιο πρέπει να παίχτηκε. Δεν ξέρω αν μπορούμε να μιλάμε, για εχθρότητες, για αντιπαλότητες, αν μπορούμε να μιλάμε για διαφορετικές φατρίες οι οποίες διεκδίκησαν τα ενία και αυτού του χώρου, όχι μόνο της Μακεδονίας. Εντάξει. Επίσης να πω μια καλησπέρα σε όλους εσάς που τώρα μέρα μεσημέρι μπήκατε στο live chat και μου γράφετε τις καλησπέρες σας. Εύχομαι να είστε όλοι καλά και φυσικά, όπως πάντα, εκτιμώ τα 60-70 άτομα που έχουν συνδεθεί στο σημερινό το live. Ωραία, πάμε να προχωρήσουμε τώρα. Και αφού μιλήσαμε αρκετά για τον τύμβο Καστά, ξαναπάμε εδώ, στο Newgrange. Λίγο να χαμηλώσω, ωραία. Να σας διαβάσω 3 πραγματάκια για το Newgrange, έτσι, για να καταλάβετε τι συμβαίνει. Το Newgrange λοιπόν αποτελείται, σύμφωνα με τη Wikipedia και άλλους οργανισμούς που διάβασα, από έναν μεγάλο κυκλικό τύμβο, όπως ακριβώς στην Αμφίπολη, με εσωτερικό πέτρινο-διάδρομο και σταυροειδή θάλαμο. Εντάξει. Καμένα, λέει, και άκαυστα ανθρώπινα οστά, όπως ακριβώς και στην Αμφίπολη, και πιθανά κτερίσματα ή αναθήματα, όπως ακριβώς στην Αμφίπολη, βρέθηκαν σε αυτόν τον θάλαμο. Είναι πραγματικά απίστευτο ότι μιλάμε σχεδόν για ίδιες τελετουργικές, παύλα θρησκευτικές, παύλα, αν θέλετε, και μυητικές, μυστηριακές πρακτικές με διαφορά εκατοντάδων χιλιάδων ετών. Απίστευτο.
Το μνημείο λοιπόν του Newgrange έχει μια εντυπωσιακή πρόσωψη κατασκευασμένη κυρίως από λευκούς χαλαζιακούς κυβόλιθους και περιβάλλεται από χαραγμένες πέτρες. Πολλές από τις μεγαλύτερες πέτρες του Newgrange είναι καλυμμένες με μεγαλειθική τέχνη. Όπα, άνω τελεία. Αν τις δείτε και πώς είναι από μέσα, σας εκλιπαρώ έτσι να πληκτρολογήσετε Newgrange Interior, δηλαδή το εσωτερικό. Η τέχνη που έχει χρησιμοποιηθεί είναι πάρα πολύ δύσκολο, αν όχι αδύνατον, να επαναληφθεί με τα σημερινά μέσα και τεχνολογική πρόοδο που διαθέτουμε. Τι δείχνει αυτό? Ότι αυτοί οι άνθρωποι, όποιοι κι αν ήτανε πάρα πολύ μπροστά και κατήχανε την τέχνη της αρχιτεκτονικής και της μηχανικής. Εντάξει, και φυσικά και της μεταφοράς. Ωραία. Ο τύμβος περιβάλλεται επίσης από έναν πέτρινο κύκλο. Μερικά από τα υλικά που αποτελούν το μνημείο προέρχονται από τα βουνά Mourns και Wicklow. Δεν υπάρχει συμφωνία σχετικά με τον σκοπό του, αλλά πιστεύετε ότι είχε θρησκευτική σημασία. Εντάξει, σημαντικό αυτό. Είναι ευθυγραμμισμένο, και εδώ ερχόμαστε πάλι στα Αμφίπολη, έτσι ώστε ο ανατέλων ήλιος στο χειμερινό ηλιοστάσιο να λάμπει μέσα από ένα κουτί οροφής πάνω από την είσοδο και να πλημμυρίζει τον εσωτερικό θάλαμο. Εδώ πιστεύω ότι έχει γίνει μία μικρή διαφοροποίηση από την Αμφίπολη. Ωστόσο, παραμένει το ίδιο πράγμα, ο σκοπός είναι ίδιος και μπορεί να οφείλεται καθαρά σε διαφορετικούς γεωγραφικούς λόγους και περιορισμούς που μπορεί να είχαν οι χτίστες παύλα αρχιτέκτονες του Newgrange και όχι σε κάτι άλλο. Εντάξει. Ωραία. Να συνεχίσουμε. Αρκετοί άλλοι, λέει, τάφοι στην Ιρλανδία είναι ευθυγραμμισμένοι με τα ηλιοστάσια και τις ησημερίες και το Cairn, λέει, στο Carrowkeel, αν το διαβάζω καλά, έχει ένα παρόμοιο κουτί οροφής. Το Newgrange παρουσιάζει ομοιότητες με ορισμένα άλλα νεολιθικά μνημεία στην Δυτική Ευρώπη. Πολύ σημαντικό ότι μιλάμε για την νεολιθική εποχή, έτσι, ενώ η Αμφίπολη χτίστηκε τα χρόνια των επιγόνων του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ειδικά, λέει, το Γκαβρίνις στη Βρετάνη, το οποίο έχει παρόμοια διατηρημένη πρόσωψη και μεγάλες σκαλιστές πέτρες. Το Mysore, λέει, στις Orkney, της νήσους Orkney, που σας έχω πει ότι με έχουν απασχολήσει πάρα πολύ μέχρι και στον ύπνο μου. Τα νησιά Orkney, και λόγω ονόματος και λόγω φυσιογνωμίας δικής μου, εντάξει, είναι κάτι καθαρά πνευματικό αυτό, αλλά φυσικά και λόγω αρχαιολογίας. Και νομίζω ότι έχω ήδη καλύψει ένα επεισόδιο, αν μπορώ καλά να θυμηθώ, ή δύο, με τα νησιά Orkney, και κάποια στιγμή να μας φωτίσουν οι θεοί θα κάνουμε και ένα ακόμα. Να είμαστε γεροί. Λοιπόν, που είχα μείνει? Ωραία. Είχαμε μείνει στο Orkney, καθώς και το Bryn Celidou στην Ουαλία. Η αρχική περίοδος χρήσης του Newgrange διήρκησε περίπου 1000 χρόνια, άρα περίπου μέχρι το 2000 π.Χ. Εντάξει, μετά το Newgrange στη συνέχεια σταδιακά ερείπωσε, αν και η περιοχή συνέχισε να αποτελεί χώρο τελετουργικής δραστηριότητας, άγνωστο το γιατί. Αποτελείται από έναν μεγάλο λόφο, όπως ακριβώς και Αμφίπολη, χτισμένο από εναλλασσόμενα στρώματα χώματος και λίθων, πλέον και σήμερα έχει από πάνω γρασίδι, με γρασίδι να φυτρώνει στην κορυφή και μια ανακατασκευασμένη πρόσωψη από επίπεδες λευκές χαλαζιακές πέτρες, σπαρμένες κατά διαστήματα με μεγάλες στρογγυλεμένες, είμαστε και live, κροκάλες που καλύπτουν μέρος της περιφέρειας. Αποτελείται από περίπου, και εδώ είναι που θέλω την προσοχή σας, 200.000 τόνους υλικού. 200.000 τόνους υλικού. Το Newgrange. Εκείνη την εποχή. Όγες, κοιτάξτε λίγο. Εκείνη την εποχή. Πόσο εύκολο πιστεύετε ότι μπορεί να ήταν το 3000 π.Χ. Ιρλανδοί, απλοί άνθρωποι, γεωργοί, ναύτες. Τι? Με τι? Να μεταφέρουν 200.000 τόνους υλικά, και φυσικά
το χειρότερο, το πιο δύσκολο, να τους ορθώσουν και με ιερή γεωμετρία και αστρονομία. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται. Αν είσαι Master Mason, όλα γίνονται. Λοιπόν, λέω εγώ τώρα. Ο λόφος έχει πλάτος 85 μέτρα, είμαστε πάντα στο Newgrange. Έχει πλάτος, το ξαναλέω, 85 μέτρα, ύψος 12 μέτρα και καλύπτει 4.500 τετραγωνικά μέτρα εδάφους. Μέσα στο λόφο υπάρχει ένας διάδρομος με θαλάμους, στον οποίο μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση από μία είσοδο στην νότιο-ανατολική πλευρά του μνημείου. Εντάξει. Ο διάδρομος εκτείνεται για 19 μέτρα ή περίπου το 1 τρίτο της διαδρομής προς το κέντρο της κατασκευής. Στο τέλος του διαδρόμου υπάρχουν 3 μικροί θάλαμοι από έναν μεγαλύτερο κεντρικό θάλαμο με ψηλή θολωτή οροφή. Κάθε ένας από τους μικρούς θαλάμους έχει μια μεγάλη επίπεδη πέτρα λεκάνης, όπου τα οστά των νεκρών μπορεί να είχαν εναποτεθεί κατά τους προϊστορικούς χρόνους, και υπενθυμίζω ότι κάτι παρόμοιο και αυτό ακριβώς με τα κυβωτιόσχημα, αν θυμόσαστε, έπαιξε πάλι και με την Αμφίπολη, έτσι, με τη διαφορά ότι δεν μπορέσαν οι αρχαιολόγοι να καταλάβουν σε ποιον ανήκει μέχρι σήμερα το μνημείο αυτό. Τουλάχιστον οι Ιρλανδοί αρχαιολόγοι κατάφεραν το 25, τώρα τελευταία, γι' αυτό και κάνουν εκπομπή το 25, τώρα κατάφεραν να αξιολογήσουν αν το μνημείο είναι σκέτο ηρώο ή αν έγινε με κοινοτική προσπάθεια, και κατέληξαν τελικά ότι όντως το μνημείο χτίστηκε φυσικά με κοινή κοινοτική θέληση και προσπάθεια, και ότι ενδεχομένως δεν χτίστηκε μόνο ως ηρώο, αλλά ως ευρύτερος χώρος τελετουργιών. Μαγικών? Δεν ξέρω. Ή μήπως ξέρω? Δεν ξέρω. Λοιπόν, το αν ήταν τόπος ταφής παραμένει ασαφές, λένε τα άρθρα. Τα τείχη αυτού του περάσματος αποτελούνται από μεγάλες πέτρινες πλάκες που ονομάζονται ορθοστάτες, 22 από τις οποίες βρίσκονται στην δυτική πλευρά και 21 στην ανατολική. Σύνολο 43. Έχουν μέσο ύψος 1,5 μέτρο και αρκετά σημεία είναι διακοσμημένα με σκαλίσματα. Οι ορθοστάτες μειώνονται, λέει, σε ύψος όσο περισσότερο προχωρούμε στο πέρασμα, στον διάδρομο, ως αποτέλεσμα της ελαφριάς κλίσης του περάσματος από την κατασκευή του στην ύψωση ενός λόφου. Η οροφή δεν παρουσιάζει ίχνη καπνού. Γύρω από την περίμετρο του τύμβου βρίσκεται ένας κύκλος από όρθιες πέτρες, ίσως να μπήκανε πιο μετά οι πέτρες, ίσως. 12 όρθιες πέτρες σώζονται από τις πιθανές αρχικές 38. 38. Μην ήταν 43. Όσες είναι και μέσα. Γιατί αυτά λέγαμε τώρα μόλις, έτσι, ότι μέσα, έτσι, το ένα σημείο, έτσι, έχει νομίζω 22 και το άλλο 21. Εντάξει, 22 στην δυτική, 21 στην ανατολική πλευρά. Ποιος ξέρει. Λοιπόν, αυτά. Έχει ένα τελευταίο. Οι περισσότεροι, λέει, αρχαιολόγοι υποστηρίζουν, το έλεγα πριν λίγο, ότι προσθέθηκαν αργότερα την εποχή του Χαλκού, αιώνες αφότου το αρχικό μνημείο είχε εγκαταλειφθεί ως τελετουργικό κέντρο. Τι έγινε δεν ξέρω. Τι να έγινε, τι να έγινε δηλαδή, αδερφέ, ό,τι έγινε και στην Ελλάδα. Πόλεμος, καταστροφές, τα ξέρετε αυτά. Τα ξέρετε. Λοιπόν, δεν είναι τυχαίο ότι και τα δύο τα μνημεία σκεπάστηκαν από κάποιους. Ενώ δηλαδή την εποχή του Χαλκού υπάρχει απόδειξη ότι τοποθετήθηκαν αυτοί οι λίθοι γύρω-γύρω, έτσι, στη συνέχεια υπάρχει εγκατάλειψη.
μπορούμε να πούμε για πολλά εκατοντάδες αν όχι χιλιάδες χρόνια. Με σκέπασμα, έτσι, του σημείου αυτού. Όπως και στην Αμφίπολη. Σας θυμίζει κάτι? Όπως και στο Göbekli Tepe. Γιατί άραγε όλα αυτά τα μνημεία να έπρεπε να σκεπαστούν? Είναι λίγο παράξενο, δεν είναι? Είναι. Τι να πει κανείς. Αυτό λοιπόν ήταν το πρώτο μεγάλο μυστικό της Αμφιπόλεως, ότι ο τύμβος λοιπόν συνδέεται με το Newgrange της Ιρλανδίας τουλάχιστον κατασκευαστικά και κατά τη γνώμη μου. Αν εσείς θέλετε το βίντεο αυτό να το κοινοποιήσετε, να το δείξετε σε κάποιον ιστορικό αρχαιολόγο, ευχαρίστησή μου να κάνω διάλογο μαζί τους και να τους θέσω κάποια ερωτηματικά που έχω στο μυαλό μου. Επίσης οι ίδιοι αν θέλουν ας μου γράψουν κάποια σχόλια, μπορεί να κάνω λάθος, μπορεί και όχι. Όπου κάνω λάθος εννοείται να με διορθώσουν οι άνθρωποι, είμαι ανοιχτός πάντα σε κάθε διάλογο, παύλα, αντίλογο, κριτική, διόρθωση, εφόσον βέβαια πάντα γίνεται καλοπροαίρετα και όχι με στόχο, για λόγους που δεν μπορώ να καταλάβω, να θίξουν την προσωπικότητα και την υπόλοιψή μου. Εντάξει, ελπίζω η εκπομπή να σας άρεσε, να κάνετε like για να μπορέσουν και άλλοι φίλοι του καναλιού. Χωρίς το like σας δεν τρέχει τίποτα. Δεν κάνεις like, δεν θα το δούνε οι υπόλοιποι φίλοι του καναλιού. Εντάξει, εύκολο είναι, κάνεις ένα κλικ. Εγγραφή φυσικά στο κανάλι όσοι από εσάς θέλετε να παρακολουθήσετε παρόμοια βίντεο και στο μέλλον. Και τι άλλο έχει μείνει, το καμπανάκι σας όσοι από εσάς έχετε κάνει ήδη εγγραφή, για να σας στέλνει ο αλγόριθμος του YouTube ειδοποιήσεις για τις νεότερες και τελευταίες εκπομπές που ανεβάζω στο κανάλι. Να ευχηθώ ένα καλό Παρασκευό Σαββατοκύριακο σε όλους, καλή σας δύναμη και φυσικά μην ξεχνάστε καλό φθινόπωρο. Να είσαστε όλοι καλά. Γεια σας και μέχρι και την επόμενη εκπομπή να είστε όλοι καλά. Σας χαιρετώ.